Καλώς ήρθατε στην RDS Security Surveillance. Το VTOL μας συνδυάζει κάθετη απογείωση και σταθερή πτήση, ενώ η θερμική κάμερα και η τεχνητή νοημοσύνη προσφέρουν επιτήρηση ακριβίας μέρα και νύχτα. Αποστολή επιτήρησης αποθηκευτικών χώρων ρυζιού σε αγροτική περιοχή έξω από τη Θεσσαλονίκη, με real-time εικόνα και θερμική ανίχνευση για την πρόληψη και τον έγκαιρο εντοπισμό συμβάντων. Με τεράστιο οπτικό zoom, το σύστημα επιτρέπει έλεγχο από πολύ μεγάλες αποστάσεις χωρίς να απαιτείται προσέγγιση του σημείου. Έτσι, μπορούμε να επιτηρούμε πολλαπλά σημεία και τοποθεσίες ταυτόχρονα, καλύπτοντας πολύ μεγαλύτερη περιοχή σε ελάχιστο χρόνο. Η εναέρια επιτήρηση με VTOL Drone μειώνει δραστικά το χρόνο ελέγχου, αυξάνει την ακρίβεια και προσφέρει πλήρη εικόνα της κατάστασης σε πραγματικό χρόνο, εκεί όπου οι επίγειες περιπολίες δεν μπορούν να ανταποκριθούν άμεσα. Εδώ βλέπουμε έναν κινούμενο στόχο, ο οποίος εντοπίζεται αυτόματα από την AI κάμερα. Το σύστημα δίνει άμεσα εντολή στο VTOL Drone να κλειδώσει τον στόχο και να τον ακολουθήσει σε πραγματικό χρόνο, χωρίς καμία ανθρώπινη παρέμβαση. Ταυτόχρονα, ο στόχος παραδίδεται με ακριβές στίγμα και πορεία κίνησης στον επόμενο υπεύθυνο μέσω του κέντρου ελέγχου. Παράλληλα, η εφαρμογή του πελάτη ενημερώνεται αυτόματα, λαμβάνοντας ζωντανό βίντεο και ειδοποίηση alert, ώστε να υπάρχει πλήρης εικόνα της κατάστασης τη στιγμή που εξελίσσεται. Έτσι, επιτυγχάνεται συνεχής παρακολούθηση, άμεση ενημέρωση και πλήρης επιχειρησιακός έλεγχος. Τα πιο κρυφά και δυσπρόσιτα σημεία, όπου δεν μπορεί να φτάσει μια απλή επίγεια φύλαξη, το σύστημα προσφέρει καθαρή εικόνα και άμεση πληροφόρηση. Η θερμική και οπτική ανάλυση λειτουργούν συνδυαστικά, εξασφαλίζοντας αξιόπιστο εντοπισμό, σωστή αναγνώριση και πλήρη έλεγχο της κατάστασης σε πραγματικό χρόνο.